Chicago Bulls και Orlando Magic στην Αμερική. Πού τα σώζεσαι αυτά, μεγάλη. Ξέρω πώς δεν ξέρω. Τέλος πάντων, στα απολόγω είναι κρίνητο το πρωτάθλημα, είναι τελευταία αγωνιστική. Και να μην στα απολόγω, έχει φτάσει το σκορ 99 για τους Chicago, 98 για τους Orlando και σφυρίζει η λήξη. Στη λήξη πάνω όμως κερδίζει 2 βολές η ομάδα του Orlando που είναι ένα από το πίσω. Ναι. Πάει ο παίκτης ο μαύρος εκεί, σημαδεύει, πλαφ, σουφαρίζει. Και ξαφνικά ακούγεται ένα αντάριασμα, ένα γκαγκαγκά, ένα μπουμπουμπού, ένα τουτουτού. Έχουν κατέβει καμιά 50-100 σινούκ και έχουν δέσει σινούκ, μεγάλα ελικόπτερα τεράστια. Και έχουν δέσει με κάτι γάμψους μεγάλους στο στάδιο από κάτω από τα θεμέλια και το σηκώνουν στον αέρα. Δηλαδή το όλο το στάδιο στον αέρα και πετάει προς τα κάτω με τους θεατές όλες τις ομάδες. Οι ομάδες κουνούνται όλοι, τρομάξαν και στήκανε. Και κατεβαίνει ο Γιώρικας και λέει μην ανησυχείτε, σας πάμε όλους μαζί στην τραπεζούντα γιατί αυτό το μάτς θα κρυφεί στον πόντο.